Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βιντεάκι Minecraft και θα είναι η καινούργια σειρά στο κανάλι μας. Θα είναι αρκετά ωραία πιστεύω και το πρώτο βιντεάκι θα είναι αρκετά μικρό γιατί είναι αργά το βράδυ, όχι πολύ αργά. Αλλά υγεία πάνω απ' όλα. Συγγνώμη για το κενό. Θα κάνουμε κάτι ωραίο εδώ πέρα για να σας πορώσουμε. Creating walls, να δούμε τι θα μας βγάλει. Το πρώτο βίντεο θα παίξω 5 λεπτά εγώ και 5 λεπτά ο φίλος μου ο Παύλος. Εδώ πέρα είμαστε εγώ, ο Παύλος, ο Σπύρος τον οποίο παίζουμε στον υπολογιστή του. Σκατά, πρόβατα! Ωραία, έχει πολλά πρόβατα. Πριν πάρεις πρόβατα πάρε ξύλο για ξύνες. Ναι, είμαστε στο κανάλι, είμαστε 5 άτομα αν θυμάμαι, 6. Αλλά δεν είμαι σίγουρος, θα σας πούμε σε ένα βίντεο που θα είμαστε όλοι μαζί. Και επίσης, συγγνώμη αν ακούγεται κάτι από το background noise, είναι έξω ο μικρός μου εξάδερφος ο οποίος παίζει PlayStation και χαίρεται. Σας ζητάμε συγγνώμη για το background noise, όλοι προσπαθούν να κάνουν όση ησυχία γίνεται, τα πάντα είναι, είμαστε κλειδωμένοι μέσα σε ένα δωμάτιο, έχουμε σκάσει, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται για να σας ευχαριστήσουμε. Πρώτα μαζεύετε το ξύλο σας, φτιάχνετε crafting table, φτιάχνετε sticks και άμα βρείτε πρόβατα όπως εμείς εδώ πέρα η παρέα όλοι, φτιάχνετε και 2 sword για να έχετε. Παίρνετε τα sticks που πετάξετε στο πάτωμα επίτηδες και βάρετε τον αέρα. Παίρνετε το μαλλί, άμα θέλετε το παίρνετε με critical, κάνοντας jump τα πάντα γίνονται με critical. Συγγνώμη για το noise που ακούγεται, αλλά κάποια παιδιά είναι έξω και φωνάζουν, μένουμε στον πρώτο όροφο επίσης. Και αναγκάζομαι να λέω βλακίες. Ω, μία ωραία σπηλιά. Ωραία σπηλιά φίλε, πάνε. Όπα, δεν έχει τίποτα, βγαίνω έξω φοβάμαι. Ο Θεέ μου θα πεθάνω. Τρέχουμε να μαζέψουμε κι άλλο ξύλο. Μάλλον το πρώτο μας σπίτι είναι εκεί πέρα. Απέναντι από αυτό το biome, γιατί συχαινόμαστε όλοι η παρέα εδώ πέρα τα jungle biome. Είναι τα χειρότερα, έχει τα περισσότερα creeper. Και το βράδυ βγαίνουν τα πάρα πολλά τέρατα και μένουν μέχρι το πρωί γιατί βγάζει πάρα πολύ μεγάλα δέντρα. Και μένουν όλη τη νύχτα, οπότε δεν σας συμφέρει να μένετε σε biome. Σε jungle biome, όχι σε απλό biome. Biome μπορεί να είναι το απλό το biome με τα δέντρα, το δάσος, με το χιόνι, μπορεί να έχει έρημο το οποίο δεν έχει δέντρα. Αλλά υγεία πάνω απ' όλα biome είναι. Αλλά δεν σας να προτιμάτε να ζήσετε σε αυτό με το δάσος σε ένα απομακρυσμένο που να έχει κοντά ένα μικρό δάσος σχετικά για να φυτέψετε εσείς ίσα ίσα τα πρώτα σας δέντρα. Εκεί πέρα βλέπουμε πάρα πολύ coal. Με παίρνουν τηλέφωνο, συγγνώμη. Μίλα εσύ για μένα. Έχουμε μαζέψει πάρα πολύ λίγο ξύλο. Χαίρεστε για τα pumpkin. Επίσης έχουμε σκοπό να σκοτώσουμε τον Ender Dragon. Συγγνώμη για αυτό που ακούσατε, είναι εντελώς κατά λάθος. Και επίσης βρήκαμε μια τέλεια σπηλιά με πάρα πολλά μεταλλεύματα. Coal. Συγγνώμη για το noise. Πάντα. Εδώ πέρα βλέπετε πάρα πολλά πρόβατα εδώ πέρα να γουστάρετε είναι. Πρώτα θα φτιάξουμε ένα crafting table. Συγγνώμη για τα γέλια που ακούγονται. Πού πήγε το βάλα κάτω. Τέλος πάντων θα φτιάξω εδώ πέρα, συγγνώμη για την πόρτα που τρίζει. Είναι η πόρτα που τρίζει, γιατί σε όλα είναι μέσα, συγγνώμη που τραγουδάω. Με παρασέρνει. Συγγνώμη για τα μικρά διαλυματάκια που εσείς ακούτε, αλλά δεν σας νοιάζουν και τόσο. Αλλά και εγώ και οι άλλοι δεν μπορούμε να μην μιλάμε συνέχεια.
και σε λίγο θα σηκωθώ εγώ και θα κάτσει ο φίλος μου ο Παύλος, ο Μιτζή. Σε ένα λεπτό περίπου θα σηκωθώ εγώ, ώστε να γίνει το βιντεάκι. Και συγγνώμη στο βίντεο αν ακούγονται κάποια πράγματα που δεν σας νοιάζουν. Εδώ πέρα αυτά τα πράσινα που είδατε, η μπάρα που είναι κάτω από το φαΐ και τη ζωή μας, είναι τα levels που αν μαζέψετε πάρα πολλά μπορείτε να κάνετε enchanting. Αυτό θα το δείξουμε μάλλον σε όχι κοντινό επεισόδιο. Ναι, αυτά από εμένα. Σε λίγο σηκώνομαι. Η μπάρα του φαγητού, να πω κάτι λίγο. Η μπάρα του φαγητού άμα τελειώσει αρχίζετε και τρώτε αργά damage και πεθαίνετε. Άμα είστε μικρό level τρώτε πάρα πολύ damage και... Δεν έχει σημασία το level, εγώ του τα άμαθα αυτά επειδή βαριόμουνα. Επίσης θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ καλός στο Minecraft, όπως θεωρούν και όλοι. Οι καλύτεροι εδώ πέρα στο κανάλι γενικά είμαστε εγώ και ο Παύλος, ο οποίος κάθε τώρα και πρέπει να πάρει τη σειρά του για να παίξει. Και συγγνώμη για αυτά που ακούτε, αλλά είμαστε άνθρωποι. Όλοι κάνουν λάθη. Όχι, εξωγήινοι είμαστε. Μισό λεπτό, θέλω να χτίσω εδώ πέρα την πόρτα. Μισό λεπτάκι. Είναι λίγο ανάπηρη πόρτα. Θα την ισιώσω τώρα. Συγγνώμη για τα γέλια που ακούτε, ο ξάδερφος μου γελάει. Δεν αντέχει χωρίς να ξεκαρδιστεί μία μέρα. Και πρέπει να καταφέρω γρήγορα να... Συγγνώμη για το μικρό διαλυματάκι. Τώρα σε μισό λεπτό θα σηκωθώ εγώ και θα κάτσει ο Παύλος. Από ό,τι βλέπετε έχουμε μαζέψει πάρα πολύ coal. Μετά στο επόμενο επεισόδιο θα κάνουμε ένα vlog που εσείς θα το δείτε, μάλλον, μια κότα. Εσείς θα το δείτε αργότερα, όχι όταν θα το φτιάξουμε εμείς. Εδώ πέρα μαζεύουμε τα feather. Και πρέπει να μαζέψω πολύ πέτρα, σε μισό λεπτό σηκώνομαι Παύλο, συγγνώμη. Πρέπει να μαζέψω πέτρα εδώ πέρα μπόλικη και αν με πάρουν τηλέφωνο θα αυτοκτονήσω. Πρέπει να μαζέψουμε αρκετή για να φτιαχτεί η πρώτη πόρτα και ο πρώτος φούρνος. Οπότε συγγνώμη για τον background noise, δεν έχει καμία σημασία με αυτό που είπα. Αλλά υγεία πάνω απ' όλα, άμα βρούμε κάρβουν εδώ μέσα θα είμαστε κολόφαρδα. Και σκατά δεν μπορούμε να πάμε. Θα μαϊνάρουμε λίγο από εδώ πέρα. Που έχω κλείσει. Έχω κλείσει κάπου, που έκλεισα όμως. Πριν δεν έκλεινα μια τρύπα. Νομίζω να έκλεινες μια τρύπα. Αυτό το ξέρω, μισό λεπτό τώρα πρέπει να φύγω. Έχω να σου πω κάτι σημαντικό που αφορά σχετικά και το τέτοιο. Που μπορούμε να βρούμε π.χ. diamond. Δεν θέλετε την πόρτα. Δες. Είχα κατεβάσει το Minecraft στο κινητό μου να το ξανάζωσα γιατί ήταν demo. Είχα σκάψει, είχα βρει μια κάπως σαν τέτοια σπηλιά και είχα σκάψει και έσκαβα μετά γύρω γύρω και βρήκα diamond και gold. Τώρα άμα θες να το δοκιμάσουμε μόλις φτιάξουμε κρεβάτι και κοιμηθούμε, να το δοκιμάσουμε αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει και τόσο το gold, αλλά υγεία πάνω απ' όλα. Το diamond μας ενδιαφέρει όμως. Εντάξει, το diamond από το πρώτο επεισόδιο δεν είναι και τόσο safe. Κλείνω εδώ πέρα και σηκώνομαι. Λοιπόν, τώρα, σε επόμενο επεισόδιο, άμα συνεχιστεί αυτό το game που κάναμε, θα δείξουμε και ένα κόλπο για να μπορούμε να βρούμε diamond και γενικά κάποια πράγματα που θα μας χρειαστούν. Λοιπόν, τώρα εγώ θέλω να πάρω αρκετή πέτρα για να κλείσω το σημείο για να είμαστε ασφαλές. Λοιπόν, αρχίζω και σπάω από εδώ κάτω, μιας και δεν το χρειαζόμαστε το κάτω σημείο, για να πάρω αρκετή πέτρα για να κλείσω το μέρος. Λοιπόν,
Από εδώ σκάβω τώρα προς τα μέσα, αλλά όμως άμα αρχίσει να νυχτώνει πρέπει σιγά σιγά να πάω επάνω. Για να μην με βρουν τα ζόμπι. Μάζεψε πέτρα προς τα γύρω, μη σκάβεις ποτέ έτσι. Σπάει και σε λίγο η αξίνα σου. Έχεις μαζέψει 24, πάνε κλείσε όλες τις τρύπες που υπάρχουν, γιατί θα μπουν τέρατα το βράδυ. Επίσης αυτό θα τη συνεχίσουμε τη σειρά και θα πάμε μέχρι να σκοτώσουμε τον Ender Dragon. Και αμέσως μετά από αυτό το βιντεάκι θα ανέβει μάλλον ακόμα ένα, θα το δείτε αύριο. Αλλά εμείς θα το κάνουμε αύριο. Υγεία πάνω απ' όλα. Θα είναι vlog και θα σας δείξουμε λίγο τα μέρη εδώ πέρα μέσα του εργαστηρίου. Ναι, αυτά. Σε λίγο τελειώνουμε. Λοιπόν, επειδή είναι αρκετά μεγάλος χώρος, δεν θα το κλείσω από εκείνο το σημείο. Θα το κλείσω γιατί χρειάζεται αρκετό. Θα το κλείσω από εδώ μπροστά. Από εδώ, για να εξοικονομήσουμε λίγο πέτρα. Λοιπόν, για πρώτη μέρα θα το κλείσω εδώ και μετά βλέπουμε γιατί είναι αρκετά μεγάλο. Κλείσε και από πάνω, δεν πειράζει υγεία. Πώς θα το σπάς τώρα? Θα κάνω αξίνα και θα το σπάσω. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν ηλίθιο ξάδελφο και μας έχει σπάσει τα νεύρα. Σε ζητάμε συγγνώμη, αλλά το παιδί είναι καθυστερημένο, έχει ένα πρόβλημα. Συνέχισε εσύ, Παύλο. Τώρα εγώ θα κάνω λίγο sticks για να κάνω την αξίνα, για να σπάσω και τα τούλα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, λοιπόν, το επόμενο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε, που είναι και χρήσιμο, είναι να βάλουμε μερικές δάδες για να μην πλησιάζουν τα ζόμπι, γιατί τους φοβίζει η φωτιά, να το πω. Λοιπόν, τώρα εγώ σπάω αυτό εδώ που μπήκε κατά λάθος. Και εδώ τώρα σιγά σιγά αρχίζει να γίνεται ένα, πιστεύω, αρκετά καλό σπίτι. Λοιπόν, μαλλί έχουμε βρει 2 και χρειαζόμαστε 3. Αυτό είναι λίγο κακό, αλλά τέλος πάντων ό,τι μπορούμε κάνουμε. Και τώρα εγώ θα σπάσω λίγο ακόμη για να κλείσω μερικά σημεία. Βρήκα κάρβουνο, ωραία. Ήδη έχουμε πάρα πολύ κάρβουνο και επίσης θα πεθάνει σε λίγο, οπότε νομίζω φτιάξε γρήγορα ένα φούρνο με το crafting table. Σου έχω πάρα πολύ κόλ και ένα φαΐ και λίγο κοτόπουλο. Λοιπόν, τώρα εγώ εδώ βάζω να κάνω εδώ αυτά. Λοιπόν, ναι, βάζω, πού είναι, σπάω από εδώ ένα, γιατί μας χρειάζεται να κάνουμε έναν φούρνο και έχουμε και λέμε, βάζουμε εδώ για να πάρουμε το φούρνο μας. Η πέτρα επίσης βγήκε ακριβώς, οπότε είμαστε αρκετά τυχεροί. Και φτιάξε γρήγορα το bed να κοιμηθούμε και με το που θα κοιμηθούμε θα κλείσουμε το επεισόδιο. Βάλτε το αυτό εδώ πέρα να ψήνετε. Άστο εκεί πέρα, φτιάξτε το κρεβάτι και κλείνουμε το βίντεο. Ναι. Λοιπόν, έτσι φτιάχνετε ένα κρεβάτι. Σιγά σιγά θα κλείσουμε το βίντεο. Αφού θα βάλουμε το κρεβάτι κάτω. Λοιπόν, θα βάλουμε το κρεβάτι εδώ, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κοιμηθούμε. Λοιπόν, πρέπει να είσαι κοντά, πάνω πιο κοντά, πάνω πιο κοντά. Ναι. Λοιπόν, κοιμόμαστε τώρα, όταν θα ξυπνήσουμε θα κλείσουμε το βίντεο. Αυτά από εμάς, καλή συνέχεια. Και καλή νύχτα! Καλή νύχτα, παιδιά! Αντίο, καλή νύχτα! Καλή νύχτα, καλό βράδυ! Καλή μέρα!